μιλάνε για τετραετές συμβόλαιο. Είναι ένας παίκτης τον οποίο πριν από περίπου 2-3 εβδομάδες γράφονταν στα Ολλανδικά ΜΜΕ εδώ ότι τον ήθελε πάρα πολύ ο Άγιαξ και ήταν διατεθειμένος να δώσει και πάρα πολλά χρήματα. Ωστόσο, γράφαν οι Ολλανδοί ότι μπήκε σφήνα η Φιωρεντίνα στην υπόθεση και έμπλεξε λίγο τα πράγματα και ανέβασε κάπως την τιμή. Γενικώς δεν ήταν μια καθόλου εύκολη υπόθεση. Είναι μια υπόθεση στην οποία ο Ριμπάλτα δουλεύει εδώ και αρκετές μέρες και είναι μια υπόθεση η οποία έκλεισε χθες το πρωί στη Γερμανία. Μάλιστα είναι πολύ πιθανό να είχε ταξιδέψει εκεί και ο Μινάς Λισάνδρου προκειμένου να πάρει τις υπογραφές του ποδοσφαιριστή, γιατί όλα δείχνουν ότι ο παίκτης θα μπορέσει να έρθει ακόμα και σήμερα στην Ολλανδία. Άμεσα. Ακριβώς, άμεσα. Στόχος είναι ακόμα και να προλάβει την απογευματινή προπόνηση σήμερα στο Άπελντον και να μπορέσει να συμμετάσχει σε αυτή με ειδική άδεια, ακόμα και αν δεν έχει ανακοινωθεί και επίσημα η μεταγραφή του στην ΑΕΚ. Επομένως, είναι μια υπόθεση που ο Νίκολιτς θέλει να τρέξει πάρα πολύ. Περιμένει πώς και πώς τον ποδοσφαιριστή εδώ. Είναι ένας παίκτης, να πούμε, ο οποίος έχει κάνει προετοιμασία, συμμετείχε κανονικά στην προετοιμασία της Wolfsburg από τα τέλη Ιουνίου και μετά. Επομένως, αγωνιστικό ρυθμό έχει παίξει σε όλα τα φιλικά της Wolfsburg, έχει σκοράρει κιόλας. Επομένως, έρχεται επί της ουσίας έτοιμος, δεν θα χρειαστεί χρόνο για να κερδίσει χαμένο έδαφος, καθώς ήταν κανονικά σε δουλειά προετοιμασίας και μάλιστα σκληρή δουλειά προετοιμασίας. Και ο στόχος του Νίκολιτς είναι να μπορέσει να τον ενσωματώσει πλέον όσο το δυνατόν πιο γρήγορα στο αγωνιστικό μοντέλο της ΑΕΚ και